Γεια σας. Είμαστε στην αέρα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Καλησπέρα μάλλον, όχι καλημέρα. Φεύγει η μέρα. Καλώς ήρθατε. Σας χαιρετώ από το χωριό μου, είμαι στη Μεσσηνία. Και θα κάνουμε το live σήμερα εδώ από το χωριό. Καλώς ήρθατε λοιπόν εδώ στο χωριό. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ωραίο μονοπάτι που έκανα, το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Ήταν το τελευταίο επεισόδιο που ανέβασα. Μου είχατε γράψει πάρα πολλά μηνύματα και υπήρχε πολύ ενδιαφέρον για αυτό το μονοπάτι, οπότε θα μιλήσουμε για αυτό το μονοπάτι. Και θα σας δείξω λίγο και το ξύλο που βάζω εδώ στο κρεβάτι, πώς το κάνω τραπεζάκι. Γιατί με είχατε ερωτήσει πολύ και θα σας είχα πει ότι θα το δείξω στο επόμενο live. Οπότε, δώστε μου λίγο χρόνο, ετοιμάζομαι αυτό. Θα το δείτε live πώς γίνεται. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Έπεσε. Εκεί. Γεια σας, καλώς ήρθατε και οι υπόλοιποι που βλέπω μπαίνετε τώρα. Σας χαιρετώ από Μεσσηνία, από το χωριό μου. Να σας δείξω λοιπόν λίγο το τραπεζάκι που σας είχα υποσχεθεί ότι θα σας το δείξω. Πώς φτιάχνω το εξωτερικό τραπεζάκι και επανέρχομαι. Λοιπόν, το μεσαίο ξύλο εδώ. Πώς να το στερεώσω εδώ για να το δείτε. Το μεσαίο ξύλο του κρεβατιού. Αχ, σας ζάλισα, συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, αυτό εδώ το ξύλο πιάνει με αυτή τη βίδα εδώ και το στερεώνω, το βγάζω. Θα σας το δείξω. Είναι αυτό εδώ, το τραπεζάκι. Αυτό το ξύλο μπαίνει εδώ στο κέντρο. Μπαίνει στο κέντρο ανάμεσα στα δύο κουτιά που σας έδειξα την προηγούμενη φορά πώς τα έχω στερεώσει με τις ράγες των καθισμάτων. Και αυτό το ξύλο εδώ φτιάχνω ένα εξωτερικό τραπεζάκι. Είναι πολύ απλή κατασκευή. Έχω βάλει σε αυτό εδώ το ξύλο αυτά τα δύο σιδεράκια και εδώ πάνε και κουμπώνουν τα δύο ποδαράκια που έχω φτιάξει με μία γωνιά. Έχω βάλει μία γωνιά σε ένα κομμάτι ξύλο
Και μετά αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι το τραπεζάκι. Και έχω βάλει εδώ 2 ημάντες για να μην φύγει, κάποια στιγμή κουνηθεί. Και τους πιάνω με ένα καραμπίνερ εδώ στα κρικάκια που έχει το αυτοκίνητο για να σταθεροποιείται. Αυτό είναι. Απλή κατασκευή και εύκολη. Γεια σου Τζο, λέει Μελού. Γεια σου Μελού, καλώς ήρθες. Λοιπόν, καλώς σας βρήκα παιδιά. Καλώς ήρθατε στο live. Ωραία. Να σας πω λίγο πώς ήταν αυτές οι μέρες πριν από το προηγούμενο live που τα είχαμε πει. Είχα πάρα πολύ τρέξιμο αυτές τις 2 εβδομάδες. Είχα ανέβει Αθήνα για 2-3 μέρες για κάποιες δουλειές. Πολύ τρέξιμο. Και τώρα θέλω να οργανώσω λίγο και τις διακοπές και τις δραστηριότητες και όλα αυτά. Να σας μιλήσω μόνο λίγο να μιλήσουμε λίγο για το μονοπάτι των σιδηροδρομικών που με είχατε ρωτήσει πάρα πολύ. Φοράς τα χρώματα τίγρη, λέει ο Αντώνης. Ναι Αντώνη, γιατί ήμουν τίγρης στο Survivor. Ήμουν στους τίγρες, αυτή την ομάδα. Τι ωραία που είσαι εκεί, μου λέει η Μελού. Πώς είσαι εσύ? Πολύ τρέξιμο και πολύ κούραση παιδιά, πολύ. Τρέχω τώρα να ετοιμάσω και το επόμενο επεισόδιο. Δεν ξέρω, μου παίρνει πάρα πολύ, μου τρώει πάρα πολλές ώρες της ημέρας. Το μοντάζ και όλα αυτά και δεν ξέρω, κάπως πρέπει να το οργανώσω λίγο, για να τα φτιάξω λίγο τα πράγματα, γιατί παραμελώ τον εαυτό μου, δεν κάνω τη γυμναστική μου κτλ. Και πρέπει λίγο να τα βάλω σε μια ισορροπία λίγο το κανάλι και τα πράγματα που πρέπει να κάνω, γιατί 4 μήνες τώρα, κουνουπάκι, Απρίλης, Μάης, 4,5 μήνες τώρα που είναι το κανάλι, δεν ασχολούμαι καθόλου δεν κάνω γυμναστική, δεν κάνω τα πράγματα που πρέπει να κάνω και μου αρέσουν. Είμαι όλη την ώρα στο μοντάζ και στα επεισόδια, οπότε πρέπει λίγο να το βάλω αυτό σε μια ισορροπία. Να σας πω λίγο λοιπόν για το... Γι' αυτό το είπα, λέει ο Αντώνης, για το ότι φορά τα χρώματα της τίγρης, γιατί το ξέρω. Okay. Έχω εδώ και τη σημαία από τον Άγιο Δομήνιο. Όχι, δεν φαίνεται τώρα, σκοτεινιασε. Και έχω και... Να το Αντώνη, κοίτα! Αυτό με έβλεπες. Πολύ βρώμικο βέβαια αυτό που φορούσα τότε εκεί. Μετά μας είχαν δώσει στο τέλος και πιο καθαρά καινούρια και οπότε δεν έχει λερωθεί τόσο απίστευτο το. Και φορούσαμε συνέχεια. Το αναμνηστικό μου από το Survivor. Καλά, και τα πιατάκια μου και τα ποτήρια μου που τα έχω εδώ και τα χρησιμοποιώ. Λοιπόν, να σας πω για το μονοπάτι των σιδηροδρομικών, γιατί όλο πλατιάζω. Το μονοπάτι των σιδηροδρομικών δεν το ήξερα. Μου το είπε ένας φίλος ο οποίος το είχε κάνει πριν από πολλά χρόνια, πριν από 20 χρόνια και μου είχε πει ότι ήταν πάρα πολύ ωραίο, ότι είναι πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι και δεν είχα πάει ποτέ. Πρώτη φορά το έκανα κι εγώ μαζί σας. Αγχώθηκα λίγο γιατί ήταν ένα μέρος που δεν είχα ξαναπάει. Έπρεπε λοιπόν να το βρω και δεν ήξερα πώς είναι. Περπατούσα το μονοπάτι, δεν ήξερα πώς είναι πιο κάτω, τι δυσκολίες θα βρω, πώς θα είναι γενικώς το μονοπάτι.
Και ήταν κάπως ζώρικο. Ένα συγκεκριμένο φίλο βέβαια μου έγραφε ότι εντάξει, δεν είναι και τόσο φοβερό αυτό που γράφει, θες να το παίξει κάπως κτλ. Είναι αναλόγως πώς το βιώνει ο καθένας. Μπορεί κάποιος να πάει και να του φανεί πάρα πολύ εύκολο και απλό περπάτημα, ή μπορεί να πάει με παρέα. Εγώ ήμουν μόνη μου. Ήταν σε 350 μέτρα ύψος σε κάποια σημεία το μονοπάτι και έβλεπες από κάτω τον κρεμό, σε κάποια σημεία ήταν τόσο στενό το πέρασμα και για μένα ήταν τρομακτικό. Για κάποιον μπορεί να είναι πολύ εύκολο. Το ότι ήμουν μόνη μου επίσης είναι λίγο διαφορετικό από το να πας με παρέα ή με κάποιο σύλλογο. Γιατί ήμουν μέσα σε ένα φαράγγι απομονωμένο, δεν υπάρχει εκεί κοντά δρόμος, οδικό δίκτυο, χωριά, τίποτα. Και ναι, ήταν πάρα πολύ ωραία, όμως ήταν απίστευτο μονοπάτι, απίστευτα ωραία παιδιά, απίστευτα ωραία. Η θέα και όλο αυτό που αντίκρισε, όλο αυτό το μονοπάτι, πώς το χτίσανε τότε, με τι μέσα που δεν υπήρχαν τότε τα μέσα, δηλαδή εντάξει, με εικασμάδες και με κάποιο δυναμίτι, φαντάζομαι ανοίξαν αυτά τα τούνελ που είδατε που πέρασα, με τα χέρια δηλαδή και με εικασμάδες και με... έβλεπα τα κομμάτια στο μονοπάτι που ήταν χτιστά, που το είχαν χτίσει γιατί ήταν σε σημεία που ήταν επικίνδυνο να φύγει το χώμα και να φύγει το μονοπάτι, οπότε ήταν κάποια σημεία που το είχαν χτίσει και έλεγα πώς τα έχουν κάνει όλα αυτά τα πράγματα και για να ενώσουν το κομμάτι αυτό της Ελλάδας. Και μετά από τόσα χρόνια, το 1890 που φτιάχτηκε αυτό, φτάσαμε στο 2026 να μην μπορούμε να τα λειτουργήσουμε εμείς τα τρένα και τις γραμμές να τις συντηρήσουμε και να καταργηθούν όλα. Έχει καταργηθεί αυτή η γραμμή. Εγώ την είχα κάνει, καταργήθηκε μετά το ατύχημα των τεμπών. Μέχρι τότε η Τρένος είχε κάποια δρομολόγια που πήγαινε από τη γρήγορη γραμμή, αλλά είχαν και ένα αργό από αυτή τη γραμμή και είχα πάει γιατί θέλω να κάνω αυτή τη διαδρομή για να περάσω μέσα από το φαράγγι και ήταν καταπληκτικά, περνούσε μέσα από τούνελ και από τις γέφυρες αυτές που σας έδειξα, καταπληκτική διαδρομή, καταπληκτική. Είναι από τα πιο όμορφα σιδηροδρομικά έτσι, όχι μονοπάτι, σιδηροδρομική διαδρομή από τις πιο όμορφες στην Ευρώπη, αλλά δυστυχώς καταργήθηκε και αυτό. Μετά το ατύχημα των τεμπών την καταργήσαν τελείως και αυτή τη γραμμή, όπως έχουν καταργηθεί και όλα τα τρένα στην Πελοπόννησο. Δεν υπάρχει τρένο, δυστυχώς. Παντού αναπτύσσουν τα τρένα και συντηρούν τις γραμμές και τις εξελίσσουν. Εμείς εδώ τα καταργούμε, γιατί δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε. Είναι πάρα πολύ ωραία η διαδρομή, όπως κατεβαίνεις και από Αθήνα Καλαμάτα. Επίσης αυτή η γραμμή ήταν πάρα πολύ ωραία, περνούσες πάλι από τέτοιες πετρόχτιστες γέφυρες, μέσα από πανέμορφη φύση, πάρα πολύ ωραία. Καθώς επίσης και το κομμάτι, το δυτικό μονοπάτι της Πελοποννήσου, πάει και αυτό το τρένο, δεν υπάρχει βασικά τρένο στην Πελοπόννησο, ήταν όλα παραλιακά από Κυπαρισία μέχρι επάνω Καγιάφα, Πάτρα που έφτανε, ήταν παραλιακά όλη αυτή η γραμμή και ήταν πάρα πολύ ωραία, πάει και αυτή η γραμμή. Εδώ θα μου πείτε καταργήσανε τον Οδοντοτό. Όταν γύρισε το επεισόδιο του Οδοντοτού που έκανα το φαράγγι του Βοραϊκού, που το περπάτησα, μετά από μία εβδομάδα, 10 μέρες, δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς, καταργήθηκε και αυτή η γραμμή. Τώρα κάνουν οι ντόπιοι εκεί μια προσπάθεια για να ξαναλειτουργήσει. Σκέφτεται ότι αυτό είχε φτιαχτεί επί Χαριλάου Τρικούπη, αν θυμάμαι καλά, για να μπορέσει να δώσει ζωή και να μπορέσουν οι κάτοικοι εκεί να επικοινωνούν και να έχουν ανάπτυξη. Και τώρα καταργήθηκε το 2026. Φοβερό, ναι. Παιδιά, συγγνώμη, μου γράφετε μηνύματα και δεν τα έχω δει. Η Μελού μου λέει ήταν τρομακτικό. Ναι, ήταν σε κάποιες φάσεις.
σε κάποια σημεία του μονοπατιού που ήταν πάρα πολύ στενά και είχε μεγαλώσει και τα φυτά. Και όπως περνούσα σε κάποια φάση σε ένα τόσο στενό μονοπάτι, έπρεπε να κάνω και τα φυτά στο πλάι για να περάσω, γιατί Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Πολύ όμορφο μονοπάτι, πολύ όμορφο. Θα σας το συστήνω να το κάνετε με παρέα. Πάντα πρέπει να πηγαίνουμε με παρέα. Εγώ πάντα, βέβαια, όταν πηγαίνω μόνη μου, ενημερώνω και ξέρουν οι άνθρωποι που βρίσκομαι. Είναι δύσκολο σε σημεία, θέλει προσοχή, μου λέει ο Αντώνης. Και ο Δημήτρης. Γεια σου, κυρία Γεωργία. Πάλι στις ομορφιά σας. Ευχαριστώ πολύ. Και ο Αντώνης, βγήκαν βλάβες στη γραμμή. Μα στο βορραϊκού το μονοπάτι που το έκανα και περνούσα από κάποια τούνελ και τέτοια, κάποιες γεφυρούλες, έτσι, κάποια τέτοια χτιστέα τούνελ που είχαν πέσει κάποιες πέτρες και γενικώς ναι, θέλουν συντήρηση. Αυτά δυστυχώς δεν τα συντηρούν. Ήταν μελούπουλες πολύ σε κάποια σημεία. Σε κάποια σημεία πρόσεχα πολύ, όπως περπατούσα, να μην πηγαίνει το ένα μου πόδι δίπλα στο άλλο. Γιατί τα μποτάκια. Τώρα φοράω τα Crocs, το πιο βολικό παπούτσι για το βαν. Τα μποτάκια στο επάνω μέρος έχουν κάτι σαγατζάκια. Εδώ πάνω στο κουτουπιέ. Έχουν κάτι σαγατζάκια που πιάνουν τα κορδόνια. Μία φορά μου είχε πιαστεί το κορδόνι από το ένα παπούτσι στο άλλο, όπως περπατάς και περνάνε δίπλα τα πόδια σου. Οπότε πρόσεχα πάρα πολύ. Είχα βάλει μέσα τα κορδόνια, τα κορδόνια που περισσεύουν, τα είχα χώσει μέσα. Να το προσέχετε και εσείς αυτό σε επικίνδυνα μονοπάτια. Και προσπαθούσα να περπατάω λίγο με ανοιχτά τα πόδια, να μην συμβεί κάτι τέτοιο στα επικίνδυνα κομμάτια. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όμως, ήταν φοβερό, καταπληκτικό. Εσείς τι κάνετε, παιδιά? Πείτε μου στα νέα σας, πώς περνάτε, τι θέλετε να συζητήσουμε, τι θέλετε να πούμε. Σας τα είπα εγώ αυτό που θέλω να σας πω. Το μονοπάτι. Επίσης δεν βρήκα τον σιδηροδρομικό σταθμό του Ασοπού. Επίσης αυτός ο κύριος που ήταν λίγο έτσι επικριτικός μου έγραψε δεν ήταν και χαμένος ο σταθμός. Εγώ δεν τον βρήκα. Τι να σας πω. Sorry. Είδα σε κάποια φάση μετά όταν έκανα το μοντάζ κάποιο σημείο που φαινόταν. Γυαλίζουν τα γυαλιά μου. Σε κάποιο σημείο που φαινόταν ένα σακτίσμα κάτω από το μονοπάτι. Το μονοπάτι των σιδηροδρομικών περνάει πάνω από τη σιδηροδρομική γραμμή. Πιστεύω να το καταλάβατε έτσι όπως είχα κάνει το μοντάζ. Δηλαδή εδώ βρίσκεται η γραμμή του τρένου και το μονοπάτι περνούσε από πάνω από τη γραμμή. Τι έλεγα, γιατί το έλεγα αυτό? Το ξέχασα τι ήθελα να σας πω. Στα Καλάβρητα, λέει ο Αντώνης. Βγήκαν βλάβες στη γραμμή, στα Καλάβρητα. Ναι, βγήκαν βλάβες στη γραμμή, αλλά δεν τις επισκευάζουν αυτές τις βλάβες, οπότε αποφάσισαν να το κλείσουν. Από το να τα επισκευάσουν είναι πιο εύκολο να το κλείσουν. Ναι, τι έλεγα για το μονοπάτι. Ναι, επίσης, επειδή δεν το είχα κάνει το μονοπάτι, είχα διαβάσει κάπου ότι είναι κυκλική διαδρομή. Ότι δηλαδή ξεκινάς και μετά υπάρχει κυκλική διαδρομή και βγαίνεις πάλι στο. Που δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Μετά σε κάποια άλλες πληροφορίες που βρήκα για το μονοπάτι ήταν ότι το διασχίζεις, δηλαδή μπαίνεις από τη μία πλευρά του φαραγγιού, από εκεί που είναι η πλευρά τέλος πάντων από τη Λαμία, από εκεί που σας έδειξε που φαινόταν ο κάμπος της Λαμίας κάτω, μπαίνεις μέσα στο φαράγγι, το διασχίζεις και μετά βγαίνεις στην άλλη πλευρά του φαραγγιού που είναι πιο ανοιχτά. Εγώ πήγα μέχρι εκεί και δεν ξέρω πώς γίνεται η κυκλική διαδρομή, αν γίνεται. Στις γραμμές του τρένου δεν μπορείς να περπατήσεις, μου λέει η Μελού. Ναι, τώρα έχει καταργηθεί το τρένο, οπότε μπορείς να περάσεις και τις γραμμές, να διασχίσεις δηλαδή το φαράγγι από τις γραμμές του τρένου. Γίνεται και αυτό. Απλά θα πρέπει να περπατήσεις πάνω στις γέφυρες. Έβαλα ο Τέντς μου λέει, Τέντ, έχω βίντεο. Θα σας πω. Λοιπόν, μπορείς να περπατήσεις, Μελού, και ένας γνωστός μου είχε πάει πριν από χρόνια και είχε κάνει το μονοπάτι που περνάει και είχε κάνει τη διαδρομή από
την διάβαση του τρένου, από εκεί παίρνει το τρένο. Και μάλιστα μου είπε ότι ερχόταν τρένο, γιατί τότε δούλευε το τρένο, και το συναντήσαν σε ένα τούνελ και είχαν κολλήσει, λέει, στον τοίχο και τους πέρναγε, τέλος πάντων, ξιστά το τρένο. Λοιπόν, θα σας πω, εγώ χρησιμοποιώ το drone και τη 360 και το κινητό μου για να τραβήξω κάποια πλάνα. Έχω το παλιό μου το κινητό, το κρατούσα στο χέρι μου και το έστεινα κάπου για να τραβάω πλάνα και τέτοια. Και μπήκα και σε μια σπηλιά TED. Ο TED μου λέει: έβαλες το κεφάλι σου σε καμία από αυτές τις σπηλιές κατά μήκος του μονοπατιού? Ήσουν αρκετά έξυπνος για να τις αφήσεις για τις νυχτερίδες και τους φοροφυγάδες? Το έβαλα. Βρήκα την ώρα που περπατούσα και γύριζα, την ώρα της επιστροφής γύριζα και είδα μια σπηλιά δίπλα μου και μια τρύπα τέτοια και πήγα και μπήκα λίγο. Και το έχω τραβήξει σε βιντεάκι, όπως έχω τραβήξει και άλλα πλάνα, αλλά παιδιά δεν τα έβαλα ποτέ μέσα στο επεισόδιο, γιατί τα ξέχασα. Ξέχασα ότι είχα τραβήξει και πλάνα από το κινητό. Οπότε θα σας τα δείξω σε κάποιο επόμενο, σε κάποιο short, σε κάτι τέτοιο θα σας τα δείξω, γιατί είναι πολύ ωραία πλάνα και αυτά, δυστυχώς, που δεν τα έβαλα. Ο Steve Λόλης. Καλησπέρα Steve, τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Καλό απόγευμα στην παρέα, λέει ο Steve. Ναι, εδώ λέμε για το μονοπάτι, λοιπόν, των σιδηροδρομικών. TED, ναι, είδα και σπηλιές, αλλά δεν ήμουν τόσο έξυπνη, όπως λες, για να το αφήσω για τις νυχτερίδες. Μπήκα μέσα. Αλλά δεν ήταν κάτι φοβερό. Ήταν μια αρκετά μεγάλη τρύπα, τόση περίπου. Και φαίνονταν έτσι το άνοιγμα και μπήκα λίγο έτσι μέσα να το δω. Θα σας τα δείξω όταν το μοντάρω. Πολύ σύντομα. Το επόμενό μας live, παιδιά, το επόμενό μας live θα μας βρει... Οργανώνω λίγο τώρα τα πράγματα που θέλω να κάνω για διακοπές και για εξορμήσεις. Γεια σου, λέει Μελού. Μελού μου, δεν ξέρω αν αυτό είναι το πρώτο μήνυμα που έστειλες. Όχι, Μελού. Η Μελού λέει μάλλον γεια σου στο Steve. Δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί. Ασύμφορο, λέει ο Αντώνης. Ασύμφορο το να συντηρήσουν τη γραμμή, εννοείς, Αντώνη, του Βουραϊκού, του Οδοντοτού. Ήρθανε κουνουπάκια. Που λέτε, παιδιά, έχω κάποιες υποχρεώσεις τώρα μέχρι τέλος του μήνα. Έχω κλείσει κάποια ραντεβού, δηλαδή προγραμματισμένα σε γιατρούς και τέτοια, για τα check-up, τα γνωστά. Τα προγραμματισμένα. Και αρχές Ιουλίου, οπότε στα μέσα Ιουλίου, που θα είναι και το επόμενο μας live, θα μας βρει, δεν ξέρω πού, κάπου σε διακοπές. Κάπου βόρεια εννοώ. Σε κάποια διαδρομή θα είμαι τότε. Όπως ήταν και πριν 2 live που ήμασταν. Πού ήμασταν? Όταν έκανα το μονοπάτι των σιδηροδρομικών. Ναι, εκείνη τη μέρα είχαμε live. Μπράβο. Ναι, και σας είπα ότι ήμουν Λαμία, κάπου εκεί. Ο Steve λέει: Τζο, στις σπηλιές θα είναι εντυπωσιακά τα πλάνα. Είχε κάποιες πολύ μεγάλες τρύπες που ήταν πολύ ψηλά, αλλά περνούσε και το μονοπάτι δίπλα από 1-2 έτσι μεγάλες τρύπες. Οπότε είδα αυτές που ήταν ακριβώς δίπλα στο μονοπάτι. Δεν περπάτησα δηλαδή να ανέβω κάπου, δεν βγήκα από το μονοπάτι. Παιδιά, ήταν πολύ εντυπωσιακά, πάρα πολύ εντυπωσιακά και... σκοτεινήσε πάρα πολύ. Να ανάψω κάποιο φως. Ήταν πάρα πολύ, συγγνώμη, δεν το είχα τόση ώρα. Ήταν πολύ εντυπωσιακό το μονοπάτι και δεν ξέρω ακόμη, δεν έχω μάθει ακόμη. Κουνουπάκια. Θα βγάλω τη ρακέτα μου. Έχω και τη ρακέτα εδώ για τα κουνούπια. Μην έρθετε κοντά, σκοτώνω. Τι έλεγα?
Ναι, σας έλεγα για τον drone. Δεν έχω μάθει ακόμη να το λειτουργώ σωστά. Δηλαδή, σκεφτόμουν ότι θα το πάω κάτω από τις γέφυρες και θα τραβήξω τέτοια πελάνα, αλλά δεν μπορούσα να το κάνω. Δεν έχω μάθει ακόμη να το χειρίζομαι σωστά και για να βγάλω αυτά τα πλάνα που έβγαλε ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μένα, γιατί δεν το έχω μάθει ακόμα. Γιατί έκανα κάτι κοψίματα τέτοια απότομα και δεν φαίνεται πολύ ωραία στο πλάνο. Θέλει έτσι να έχεις στρωτό χέρι στην οδήγηση, που δεν το έχω μάθει ακόμη, αλλά εντάξει, σιγά σιγά θα το μάθω. Δεν μπόρεσα δηλαδή να τραβήξω έτσι πολύ εντυπωσιακά πλάνα. Ο Στίβ λέει, Τζο, όχι, μισό λεπτό, όχι, άλλο. Θα πας Κόνιτσα και άλλα. Ναι, θα πάω, Στίβ μου. Ο Αντώνης λέει, ανταρκτικά μέρη, όπως σου είχα πει. Για ποιο λες, Αντώνη, σε ποιο αναφέρεσαι, για το μονοπάτι? Ναι, θα πάω Κόνιτσα, Στίβ. Θα πάω Ευρυτανία. Έχει εκεί πέρα κάποια πολύ ωραία πράγματα που θέλω να δούμε από στον νόμο Βρυτανίας. Και μετά θα ανέβω και Κόνιτσα. Και γενικώς θα κινηθώ Ήπειρο από εκεί, λέω, σε αυτό το κομμάτι της Ελλάδας. Ναι, μου λέει ο Αντώνης για το μονοπάτι. Αυτά που λέτε, παιδιά. Με ρωτούσε ένας φίλος προχθές, μου λέει, θάλασσα δεν θα πας καθόλου? Τώρα λέει το καλοκαιράκι, νησιά και τέτοια. Και το καλοκαιράκι γενικώς προτιμώ τα βουνάκια, γιατί τα νησιά και οι παραλίες έχουν πολύ ζέστη και πολύ κόσμο και προτιμώ να πηγαίνω περισσότερο στα βουνά το καλοκαίρι. Και νησάκια και παραλίες είναι καλύτερα από Σεπτέμβρη, που δεν έχει τόσο πολύ κόσμο, και Άνοιξη. Για μένα είναι προτιμότερα αυτές τις εποχές, γιατί το χειμώνα, το καλοκαίρι έχει πάρα πολύ κόσμο και πολύ ζέστη και δεν μου αρέσει, δεν το προτιμώ. Δεν ήμουν έτσι πάντα, το καλοκαίρι ήμουν πάντα θάλασσα, αλλά τώρα έχω αλλάξει λίγο κάπως, δεν ξέρω. Δεν το προτιμώ πολύ. Μου αρέσει η θάλασσα, αλλά όχι τους πολύ ζεστούς μήνες, Αύγουστο δηλαδή και τέτοια. Αν και θα πάρω και το καγιάκ μαζί και θα πάμε και θάλασσα, εννοείται. Θα σας δείξω και θάλασσα και διάφορα ωραία μέρη με το καγιάκ που θα κάνω. Πολύ ωραία πραγματάκια. Θα τα δούμε μαζί, θα είμαστε στις διακοπές. Ενώ θα είσαστε στις διακοπές σας και θα μπαίνετε λίγο να βλέπετε και τα επεισόδια και το live μας. Θα κάνετε ένα διαλυματάκι. Καταφύγιο έκτακτης ανάγκης. Το καταφύγιο, αν θα πάω... Στίβ, μου λες αν θα πάω στο καταφύγιο, στο καταφύγιο που στήσαμε το καλοκαίρι, λες, πάνω στην Κόνιτσα, στη βάση της Γαμήλας. Ναι, θα πάω, οπωσδήποτε θα πάω, γιατί έχω ρίξει έτσι πολύ έτσι αγάπη και προσωπική δουλειά σε αυτό το καταφύγιο και θέλω να πάω να το χαρώ και σαν επισκέπτης. Είχαν μείνει κάποια πραγματάκια να τελειώσουμε εκεί στο καταφύγιο, να βάλουμε ένα πλέγμα κάτω μπροστά στην είσοδο, τέτοια, και θα πρέπει να επικοινωνήσω και με τα παιδιά, με τον Χρήστο, να δω, δεν ξέρω τι έχουν κανονίσει, αν έχουν κανονίσει να ανέβουν και αυτοί, και θα ανέβω να μείνω στο καταφύγιο εκεί και να τα πούμε και... Δεν θυμάμαι αν έχει σήμα εκεί τώρα. Δεν το θυμάμαι. Νομίζω πως είχα, δεν θυμάμαι, παιδιά. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία να κάνουμε ένα live από εκεί πάνω. Πολύ ωραία. Ναι, οπότε θα πάω. Σε περιμένει το καταφύγιο, μου λέει ο Στίβ. Ναι, Στίβ, σε περιμένει το καταφύγιο. Ξέρεις πώς θέλω να πάω? Πώς και πώς περιμένω να ανέβω. Πώς και πώς. Πάμε Κόνιτσα, μπαίνουμε στο Φαράγγι, ανεβαίνουμε μέχρι πάνω τη Μονή. Και μετά πάνω από τη Μονή ξεκινάει το μονοπάτι, φτάνει στο Σιάδι Μίγας, και πέρα σε αυτήν την καλύβα που έχει φτιάξει ένας
Ένας βοσκός την είχε ξεκινήσει αυτή την καλύβα, την είχε φτιάξει εκεί πέρα δηλαδή, και μετά εκεί πέρα οι ντόπιοι τη φτιάξανε. Ο Στάθης, όχι, ξέρω το όνομα του ανθρώπου, δεν πειράζει, θα το βρω. Τέλος πάντων το φτιάξανε το σιάδι της μύγας εκεί πέρα και είναι ωραίο, και είναι ωραίο για ενδιάμεση στάση, εάν δεν θες να το πας κατευθείαν να ανέβεις επάνω, δηλαδή στη βάση της γκαμίλας. Good evening, Georgia. The van that you drive, my van is Volkswagen Candy Maxi. Μου λέει ο Keith Harris. Hi, Keith. Καλησπέρα στην όμορφη παρέα, λέει ο Θόδωρος. Γεια σου, Θόδωρα, καλώς ήρθες. Candy Max, thank you. You're welcome. Λοιπόν, it's a 2.5 meter from this side and this side. 2.5 meters. It's very big. It's perfect. Περίμενα λεπτομέρειες για τη διαδρομή. Στίγμα μέχρι το καταφύγιο έκτακτης ανάγκης. Για το καταφύγιο της έκτακτης ανάγκης. Νομίζω, Στίβ μου, θα το κοιτάξω και θα σου πω. Νομίζω ότι έχει μπει στο Google σαν τοποθεσία το καταφύγιο έκτακτης ανάγκης Λουκάς Γιαννακούλης. Έτσι λέγεται το καταφύγιο, γιατί φτιάχτηκε προς τιμή του το ορειβάτη. Και λοιπόν θα το βρω και θα σου το δώσω το στίγμα. Λοιπόν, περιμένω λίγο, Στίβ. Εντάξει, τι θα στο δώσω. Don't worry, θα στο βρω. Είναι περίπου 1 τετράωρο μέχρι το σιάδι της μύγας. Κι άλλο τόσο. Όχι. Πόσο κάναμε περπάτημα μέχρι επάνω. Όταν είχαμε πάει να πάρουμε τα μέτρα για να στήσουμε τη βάση του καταφυγίου, είχαμε ανέβει νομίζω... Ναι. Μας είχε ανεβάσει αυτοκίνητο γιατί είχαν πάρει άδεια από το Δήμο, δεν θυμάμαι που πρέπει να πάρεις άδεια για να μπεις για να μπεις στο δρυμό, μέσα στο φαράγγι. Πρέπει να έχεις ειδική άδεια. Είχαν πάρει άδεια επειδή θέλουν να κάνουν αυτές τις εργασίες. Μας είχε ανεβάσει ένα αυτοκίνητο μέχρι τη Μονή και μετά περπατήσαμε, ναι, από τη Μονή και πάνω. Γιατί είχαμε και υλικά και διάφορα πράγματα που κουφαλούσαμε. Ναι, φτάσαμε σιάδι μύγας και μετά φύγαμε κατευθείαν για επάνω να πάρουμε μέτρα για τις βάσεις. Οπότε το κάναμε σε μία μέρα. Έχω την εντύπωση... Μπορεί να λέω και βλακή. Έχω την εντύπωση ότι κάναμε ένα 8ωρο. 4ωρο. Όχι, αποκλείεται. 4. Πόσες ώρες κάναμε. Πήγαμε πάνω 4 και... Δεν θυμάμαι, παιδιά. Δεν το θυμάμαι, μωρέ. Από το δασαρχείο. Λέει ο Αντώνη, σωστά. Από το δασαρχείο, Αντώνη. Λοιπόν, ο Στίβ λέει... Όχι, συγγνώμη, παιδιά, γιατί έχασα τα μηνύματα. Λοιπόν, πριν κανένα μήνα δεν υπήρχε ούτε στο Google ούτε σε ορειβατικές διαδρομές. Η Σοφία, γεια σου Σοφία, Σαβαλτίνη, γράφεται στο YouTube, αλλά είναι η Σοφία μας. Καλησπέρα Σοφία, καλώς ήρθες στην παρέα. Ο Στίβ λέει ότι δεν υπήρχε. Στίβ μου, θα το κοιτάξω λίγο και θα το κοιτάξω. Θα πάρω και θα
θα πάρω και στο... θα ρωτήσω και στον ΣΕΟΒ τα παιδιά εκεί. Και αν θέλει... το καταφύγιο ανάγκης αυτό είναι ανοιχτό το χειμώνα. Το καλοκαίρι, για να μην γίνουν βανδαλισμοί και τέτοια, έχει... νομίζω ότι θα πρέπει να επικοινωνήσεις με κάποιον από τον ΣΕΟΒ, τον Σύλλογο Οδηγών, Σύλλογος Ελλήνων Οδηγών Βουνού, για να σου δώσουν τον κωδικό, γιατί έχει κωδικό για να ανοίγεις την πόρτα. Έχει και φωτοβολταϊκό και πάνελ, έχει και μπαταρίες, έχουν βάλει τα παιδιά μπαταρίες και μέσα να μπορείς να φορτίσεις το κινητό σου, και το έχουμε φτιάξει πολύ καλά. Αλλά το καλοκαίρι νομίζω, εάν δεν είμαι σίγουρη, θα ρωτήσω και θα σας πω. Στο επόμενο live θα τα έχω μάθει όλα και θα σας τα πω στο επόμενο live. Νομίζω ότι πρέπει να πάρεις κωδικό για να μπορέσεις να ανοίξεις, για να μπεις μέσα στο καταφύγιο, αν θυμάμαι καλά. Ναι, λέει ο Στίβ, το ξέρω ότι πρέπει να τηλεφωνήσω, αλλά δεν θα μείνω, απλά θέλω να το δω. Οκ. Κοίταξε να δεις, άμα είναι να κάνεις τόσο κόπο, είναι... Κοίταξε, αν το σπάσεις και μείνεις στο σιάδι της μύγας και μετά φύγεις, ξέρω εγώ, το πρωί και ανέβεις και κατέβεις, είναι μια χαρά. Αλλά εάν το πας κατευθείαν από κάτω, από κόνιτσα επάνω, είναι σκότωμα να ανέβεις και να κατέβεις. Και είναι και ωραίο να μείνεις, είναι ωραίο να ξυπνήσεις εκεί. Θα έχει σίγουρα χιονούρες αυτή την εποχή, οπότε μπορεί να μην χρειάζεται να κουβαλήσεις και νερά, γιατί είναι και αυτό λίγο ένα... έχει γαϊδουρώνει φόρα. Να κουβαλάς νερά, φαγητά και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά, δεν είναι και τόσο... να το κάνουμε όσο πιο εύκολο μπορούμε. Οπότε νομίζω ότι νερό πρέπει να υπάρχει από χιονούρες εκεί. Ναι, ξέρω υψόμετρο. Θα το δω σε φωτογραφία, περίμενε, γιατί είχαμε βάλει ένα ταμπελάκι απ' έξω που έγραφε πόσο είναι το υψόμετρο. Για να δω. Δεν τα θυμάμαι, μωρέ παιδιά, δεν θυμάμαι τίποτα. Στίβου, θα το βρω και θα σου πω, για να μην σας να μην το ψάχνω τώρα. Sorry. Οκ. Να το, περιμένετε να δω λίγο, να δω τι, να βρω από φωτογραφίες που είχαμε βγάλει τότε. Λοιπόν, ωραία, έλα, φτάνω. Πού το καταφύγει, βρε παιδιά. Τέλος πάντων, δεν το βρίσκω. Καθίστε. Το ψάχνω στις αναρτήσεις στο Facebook. Γιατί αυτό ήταν το... Εκεί δηλαδή είχα ανεβάσει νομίζω μία... Είχα κάνει μία ανάρτηση. Είχαν κάνει τα παιδιά που ήμασταν μαζί και φτιάχναμε το καταφύγιο. Το βρήκα. Λοιπόν, Καμίλα Τύφη. Καταφύγιο Λουκάς Ραγιανακούλης. Στην τοποθεσία Καμίλα. Εδώ είναι, το μεταφέρετε. Το μισό καταφύγιο με το ελικόπτερο. Να
τα καταφύγια, τι ωραία που ήταν. Ωραία, ωραία έτσι, πολύ όμορφα ήταν που ήμασταν εκεί με τα παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι από την κατασκευή του καταφυγίου. Εδώ ήταν που είχαμε στρώσει και κοιμηθήκαμε. Εδώ είμαστε κάτω από το καταφύγιο, εγώ με την Ιουλιέτα. Και βάζουμε και το μονώνουμε από κάτω. Ο Μάλαμας, ο Τζόρτζ. Τι όμορφα, τι ωραία, ο Στέλιος. Λοιπόν, το ελικόπτερο. Ξέρετε τι ψάχνω να βρω? Ψάχνω να βρω το ταμπελάκι που ήταν απ' έξω, που γράφει το υψόμετρο. Που είπα στο Στίβ ότι θα του πω το υψόμετρο. Λοιπόν, Έλληνες οδηγοί, βάση Μεσοράχης Γκαμίλας, υψόμετρο 2007 μέτρα. Το πετύχαμε. 2007 μέτρα. Μεταφερόμενο καταφύγιο ανάγκης Λουκάς Γιαννακούλης. Είναι μια πολύ ωραία ανάρτηση που έχει κάνει η Ιουλιέτα Ζήνδρου, που είναι η αρχιτέκτονας που το έφτιαξε και το σχεδίασε. Ωραία. Αυτά. Παιδιά, συγγνώμη για την καθυστέρηση που έψαχνα να το βρω. Ο Αντώνης λέει ευχαριστώ. Οκ. Ο Τζιμ μου έστειλε στίκερ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζιμ, για το ωραίο σου το στίκερ. Hey you, 2 ευρώ. Σε ευχαριστώ. Οκ, θα το βρω, λέει ο Στίβ. Γεωγραφικό πλάτος, Αντώνης. 33,6648 νη γεωγραφικό μισό λεπτό. Πλάτος. 20,8523. Το βρήκε ο Αντώνης. Μπράβο, Αντώνη. Ευχαριστούμε πολύ. Έκανα 10 ώρες εγώ να το βρω. Το υψόμετρο. 2007 μέτρα λοιπόν είναι το υψόμετρο και... όπως... αν φύγεις από το Σιάδι της Μήγας, υπάρχει ένα μονοπάτι. Πώς να σου το εξηγήσω τώρα. Δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω να βρείτε το μονοπάτι, βρε παιδιά. Θα μάθω λεπτομέρειες και θα σας τα πω στο επόμενο live, σας τι υπόσχομαι. Ακριβώς πώς μπορούμε να βρούμε το μονοπάτι κτλ. Συγγνώμη που δεν το ξέρω τώρα αυτό, να σας το πω. Αυτά που λέτε. Ναι, θα μιλήσουμε, λέει ο Στίβ. Οκ, θα μιλήσουμε. Θα τα πούμε. Επειδή έχω πει και άλλες φορές, επειδή στο YouTube δεν μπορούμε να στέλνουμε μηνύματα έτσι όπως στέλνουμε στα υπόλοιπα social, με κάποια παιδιά επικοινωνώ στα υπόλοιπα social, με τη Μελού, με την Εμμανουέλα και με άλλα παιδιά που θέλουν να με ρωτήσουν κάτι, θέλουμε να μιλήσουμε, τη Σοφία, οπότε... αν θέλετε κάτι να συζητήσουμε στα υπόλοιπα social που μπορούμε να στέλνουμε, στέλνετε μου εκεί. Να πάμε παρέα στο καταφύγιο, μου λέει η Μελού. Μελού, πότε έχεις διακοπές? Κοιτάξτε να δείτε, θα σας πω. Εμένα μου αρέσει πολύ και θέλω να έχω παρέα, απλά δεν θέλω να νιώθω ότι αναλαμβάνω την ευθύνη να πηγαίνω κόσμο και να κάνω πράγματα με κόσμο στο βουνό, γιατί θέλω να παίρνω την ευθύνη μόνο για τον εαυτό μου. Γιατί δεν είμαι οδηγός βουνού και δεν θέλω να έχω κάποια ευθύνη τέτοια, αλλά σε κάποια... Αυτό τώρα είναι λίγο... Είναι πολλές ώρες, τέλος πάντων, κουραστικό, δεν έχει κάτι επικίνδυνο. Μελού, προσωπικά φεύγω αύριο για Κόνιτσα, λέει
λέει ο Στίβ, Μελού, προσωπικά εγώ φεύγω αύριο για Κόνιτσα. Στίβ, δεν μας τα είπες αυτά. Φεύγεις αύριο για Κόνιτσα? Αχ, βρε Στίβ, γιατί δεν περιμένεις να πάμε παρέα? Καλησπέρα από Κοζάνη. Ο Σάκης. Γεια σου Σάκη, τι κάνεις? Είχαμε καιρό να τα πούμε με τον Σάκη. Η Μελού λέει να πάμε παρέα στο καταφύγιο. Λοιπόν, καθίστε, έχω χάσει τα μηνύματα, παιδιά, μισό λεπτό. Οκ, θα το βρω, λέει ο Στίβ. Ο Αντώνης, Αντώνη, ευχαριστώ, λέει ο Στίβ. Οκ, λέει ο Αντώνης. Μας βρήκε το γεωγραφικό μήκος και πλάτος. Μας βρήκε το στίγμα ο Αντώνης. Θα πάμε παρέα στο καταφύγιο, λέει η Μελού. Καλησπέρα από Κοζάνη, ο Σάκης. Γεια σου Σάκη. Μελού, προσωπικά εγώ φεύγω αύριο για Κόνιτσα. Δημήτρης Καστανάς. Καλησπέρα στην παρέα. Σας παρακολουθώ μέσα από το camper van στην Βλασία Χαΐας. Έχεις πάει στους ταξιάρχες εκεί, στον καταράκτη ταξιαρχών, εκεί στην Άνω Βλασία. Είσαι Δημήτρη? Τέλεια, τέλεια. Μας παρακολουθεί μέσα από το camper van. Τι ωραία. Παιδιά, ξέρετε τι, θα ήταν πολύ ωραία να... Λοιπόν, καθίστε. Τρέχουν τα μηνύματα. Ο Σάκης λέει αύριο πάμε τριημεράκι περιοχή Καλαμπάκα. Όποιος θέλει έρχεται. Τι ωραία. Αχ, βρε Σάκη, δεν προλαβαίνω να έρθω. Εγώ θα ανέβω Καλαμπάκα. Θα ανέβω Καλαμπάκα οπωσδήποτε. Αλλά θα ανέβω μέσα Ιουλίου. Λοιπόν, στο επόμενο live θα πούμε λίγο, εάν είσαστε όλοι εσείς εδώ η παρέα, το παρεάκι μας και άλλα κάμπερ και τέτοια, να κανονίσουμε να βρεθούμε, να κάνουμε τέτοιες εξορμισούλες μαζί. Εγώ θα ανέβω Καλαμπάκα μέσα Ιουλίου, εκεί υπολογίζω, μέσα με τέλη Ιουλίου. Λοιπόν, λίγο δύσκολο, είμαι μακριά, πρέπει να το προγραμματίσω. Ευχαριστώ πολύ πάντως, Στίβ, λέει η Μελού. Όλοι οι καλοί, καλοδεχούμενοι, λέει ο Στίβ. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μελού, είσαι από Κρήτη, αν θυμάμαι καλά. Σωστά. Βλασία. Αν είσαι Άνω Βλασία, Άνω Βλασία Δημήτρη, τέλεια. Πολύ ωραία. Ωραία. Ήρθε επίσκεψη και ο μάστορας. Ήρθε επίσκεψη και ο μάστορας εδώ. Μπαμπά! Μου βοήθησε να φτιάξω εδώ τα ξύλινα τα έπιπλα. Μισό λεπτό παρακαλώ. Τι πέτα. Έτσι ήθελα. Θες να δεις ένα γεια στα παιδιά εδώ? Όχι, θα πάω να καθίσω σε άλλη φορά. Εντάξει. Έκανα μπανάκι μετά. Όχι μετά μου. Ήρθε ο μπαμπάς μου. Ο μπαμπάς. Ναι, Στίβ μου, ο μπαμπάς. Ναι, καλά θυμάσαι, μου λέει η Μελού. Είναι από Κρήτη. Η Μελού. Συγκινούμε τώρα. Όλο αυτό εδώ το έφτιαξα με πολύ αγάπη. Ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Να φτιάξω το βανάκι μου και να ταξιδεύω και να πηγαίνω σε μέρη έτσι. Συγγνώμη. Και ήταν πολύτιμη η βοήθεια του μπαμπά εδώ να μου φτιάξει και να με βοηθήσει στις ξύλινες κατασκευές, γιατί ήθελε μεγάλη ακρίβεια να δέσω τα κουτιά και να βάλω το ξύλο στο κέντρο και
επειδή ο μπαμπάς είναι μάστορας και τα ξέρει όλα αυτά, πώς πρέπει να τα μετρήσουμε και πώς να τα φτιάξουμε. Για πολλά πράγματα μου έλεγε δεν γίνεται αυτό, Γεωργία, δεν γίνεται. Και του έλεγα παπά, γίνεται, θα το φτιάξουμε έτσι. Είχα φτιάξει τα σχέδια εγώ, είχα κάνει τα σχέδια στο μυαλό μου. Και μετά από ένα σημείο και μετά μου έλεγε, του έλεγα μπαμπά, να φτιάξουμε αυτό. Δεν γίνεται αυτό να το φτιάξουμε. Του έλεγα, γίνεται μπαμπά, θα το φτιάξουμε. Μετά από ένα σημείο και μετά μου έλεγε, πες μου πώς θα το φτιάξουμε και θα το φτιάξω. Καταλυτική η συμβολή του για να έχεις το σπίτι σου. Ναι, Στίβ μου, έτσι είναι. Μελού προσωπικά. Μελού προσωπικά, λέει ο Στίβ, μισό λεπτό γιατί το χάσα πάλι το μήνυμα. Λοιπόν, η Μελού λέει ναι, καλά, θυμάσαι, μου είπε εμένα. Ο μπαμπάς μου είπε ο Στίβ, καταπληκτική συμβολή του μπαμπά, σωστά. Ο Σάκης λέει με το καλό να ανέβει στα μέρη μας. Σάκη, θα ανέβω οπωσδήποτε. Και αν δεν έρθω Κοζάνη και είμαι κάποιο νότια και αν ανέβω Κοζάνη θα... είχαμε επικοινωνήσει, αν θυμάμαι καλά, Σάκη, στο Instagram. Instagram νομίζω, για να ξέρω που να σε βρω, γιατί παιδιά ξέρετε τι συμβαίνει. Επειδή τώρα έχει έτσι αναπτυχθεί το κανάλι και μου στέλνουν πάρα πολλά μηνύματα, μετά λίγο τα χάνω και δεν θυμάμαι αν έχω επικοινωνήσει με κάποιον στο Instagram ή στο Facebook ή στα email. Μου στέλνουν πολύ και στο email μηνύματα και λίγο το χάνω. Τώρα έχω αρχίσει και φτιάχνω μια λίστα στο κινητό μου με την παρέα εδώ και τους ανθρώπους από αυτή την... με campervan και το γράφω στο κινητό γιατί δεν θυμάμαι αλλιώς τα ονόματα και από που μου στέλνει ο καθένας. Λοιπόν, με το καλό να ανέβει στα μέρη μας, λέει ο Σάκης. Ο Στίβ λέει, πάμε στο πλάνο σου, πες μας ημερομηνία που ξεκινά με οι διακοπές σου. Να είναι γερός, να τον χαίρεσαι. Μου λέει Μελού, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ. Τον χαίρομαι, γι' αυτό είμαι εδώ και παίρνω χρόνο πολύ μαζί με τον μπαμπά και τη μαμά για να τους χαίρομαι όσο περισσότερο μπορώ. Να οργανώσετε κάτι, Γεωργία, για εμάς που δεν έχουμε ιδέα, λέει ο Δημήτρης. Βρε Δημήτρη, εσύ δεν μου είπες τώρα ότι είσαι... Μισό λεπτό, ποιος Δημήτρης, περίμενε, μισό λεπτό. Δημήτρη, εσύ τώρα δεν μου είπες ότι είσαι στην Άνω Βλασία και μας βλέπεις μέσα από το campervan. Πώς δεν ξέρεις? Όλα τα ξέρεις. Λοιπόν, Δημήτρη, εγώ ό,τι ανεβάζω θα τα βλέπεις και ό,τι θέλεις να με ρωτάς. Μπορείς δηλαδή στα άλλα social, δηλαδή αν σκέφτεσαι να πας σε κάποια περιοχή της Ελλάδας, στερεά Ελλάδα, σας είπα ότι έχω γυρίσει πάρα πολύ, όλη την υπηρετική Ελλάδα, από Εύρο μέχρι Τένερο, ακροτήριο κάτω, έχω γυρίσει αρκετά, τέλος πάντων, πάρα πολύ. Οπότε, εάν ταξιδέψεις σε κάποιο νομό και θέλεις κάτι να σου δώσω κάποιες ιδέες για δραστηριότητες, για μονοπάτια, να μου στέλνετε και εγώ ότι μπορώ να σας βοηθάω. Ακούσατε το ρολόι του χωριού? Παιδιά, εγώ το έχω συνηθίσει, το σπίτι στα χωριά είναι δίπλα στην εκκλησία και ακούγεται πάρα πολύ όταν χτυπάει η καμπάνα της ώρας. Τι ώρα είναι τώρα? Είναι 10 παρά 5, δεν χτυπάει 10 λεπτά νωρίτερα. Χτυπάει 10 παρά 10, δεν χτυπάει στις 10 το ρολόι. Δεν το άκουσα εγώ καν, να σκεφτείτε. Ο Αντώνης λέει το ρολόι του χωριού, είχα χρόνια να το ακούσω, ναι. Σάκη, είχαμε μιλήσει στο Facebook, οκ. Ωραία, για να ψάχνω τις συνομιλίες στο Facebook.
Ο Στίβ λέει Μελού, θέλω να ανέβω και Ψιλορίτη που δεν έχω πάει. Θα με ενημερώσεις για τη διαδρομή? Ο Τζιμ μου έστειλε κι άλλο sticker. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Προσπαθώ τώρα να δω λίγο και πώς θα οργανωθεί το κανάλι και πώς θα μπορώ να έχω και κάποια έσοδα από αυτό το κανάλι. Γιατί, παιδιά, το όνειρό μου είναι να ταξιδεύω με το van και να... Άψ! Έπεσε το ξύλο. Και να έχω κάποια έσοδα από το κανάλι. Κάποια λίγα έσοδα, τέλος πάντων. Γιατί δεν θέλω να έχω κάποια σταθερή δουλειά που θα με αναγκάζει να είμαι κάπου καθυλωμένη σε ένα μέρος. Θέλω να ταξιδεύω και να φτιάχνω τη δουλειά μου μέσα στο βανάκι. Οπότε θα ήταν πολύ εύχης έργο αυτό να συμβεί. Τζίμι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα sticker και για την προσφορά σου και για τα δώρα που μου δίνεις. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά πάντα, είσαι σε κάθε live. Έξτρα γενναιόδωρος, να είσαι καλά. Ο Αντώνης λέει, θα έρθω να το ρυθμίσω. Το ρολόι, δεν ξέρω γιατί το έχουν βάλει. Με τι ασχολείσαι, Αντώνη? Ο ρολογάς. Δεν ξέρω γιατί το έχουν βάλει έτσι, να χτυπάει 10 λεπτά νωρίτερα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ναι. Αυτά που λέτε, παιδιά. Δεν ξέρω αν θέλετε να μου συζητήσετε και να πούμε κάτι άλλο. Θα οργανώσω λίγο στο επόμενο live σίγουρα. Ναι, στο επόμενο live όπως σας είπα, θα είμαι κάπου βόρεια Ήπειρο, κεντρική Ελλάδα τώρα, δεν ξέρω ακριβώς. Ηλεκτρονικά, λέει ο Αντώνης. Οκ. Μισό λεπτό. Αντώνη, είσαι ο Αντώνης που μου είχε στείλει μήνυμα στο email για ηλεκτρονικά και για τέτοια? Γιατί από τα ονόματα τον μπερδεύω, είναι άλλο όνομα στο... Άλλο όνομα στο YouTube, άλλο όνομα στο Facebook, άλλο όνομα στο τέτοιο. Ναι, λέει ο Αντώνης. Οκ, Αντώνη, εντάξει, τώρα κατάλαβα. Οκ, τώρα το κατάλαβα. Ναι, ο Αντώνης μου είχε πει ότι χρειάζομαι βοήθεια για όλα τα ηλεκτρονικά εδώ του αυτοκινήτου. Αν χρειάζομαι κάποια βοήθεια, να το ρωτήσω, οτιδήποτε θέλω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντώνη. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Μέχρι στιγμής είμαστε εντάξει. Μην χρειαστώ κάτι άλλο. Την άλλη εβδομάδα έχω ραντεβού στο συνεργείο για κάποιο θόρυβο που κάνει το αυτοκίνητο και δεν έχω ανακαλύψει ακόμα τι είναι. Θα αλλάξω ρουλεμάν σε κάποιο τροχό. Ελπίζω να είναι αυτό και να μην είναι κάτι περαιτέρω και μετά θέλει άλλα. Ακόμα πες. Δεν το κατάλαβα αυτό τώρα, Αντώνη. Ακόμα πες. Τι εννοείς? Αυτά, παιδιά. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ, παρέα. Στο επόμενο live θα έχω μάθει λεπτομέρειες για το καταφύγιο, οτιδήποτε χρειάζεται, και θα σας πω και πού θα κινηθώ. Θα είναι αρχές Ιουλίου, οπότε θα έχω βγάλει και εγώ το πρόγραμμα για το που ακριβώς θα κινηθώ, και μπορούμε να κανονίσουμε και με κάποιους που έχουν κάμπερ, να κάνουμε έτσι κάποια συνέβρεση με το Σάκη, με το Δημήτρη και με άλλα παιδιά. Ο Σάκης έχει ωραία παρέα εκεί στην Κοζάνη και κάνει τις εκδρομές του, οπότε θα τα πούμε πολύ σύντομα, και θα ήθελα κάποια στιγμή να κάνουμε αυτό που πρότεινε ο Στίβ την προηγούμενη εβδομάδα, να βρεθούμε και να τα πούμε από κοντά. Να δείτε και το βανάκι, πώς ακριβώς το έχω φτιάξει. Έχω εκμεταλλευτεί το παραμικρό χώρο και είναι πολύ εργονομικό και πολύ βολικό, οπότε θα ήθελα να το δείτε από κοντά και να δείτε το βάζω, δηλαδή αν θέλετε εσείς κάτι να πάρετε κάποια ιδέα. Ο Τζιμ μου έστειλε sticker.
Ο Αντώνης λέει όταν μπορείς πάρε τηλέφωνο. Ο Τζιμ μου έστειλε κι άλλο στίκερ. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Ο Στίβ μου λέει, θα θέλαμε να κάνεις κάθε εβδομάδα live. Ναι, Στίβ μου, το ξέρω κι εγώ θα ήθελα, αλλά δεν προλαβαίνω να το κάνω. Δηλαδή, για να οργανώσω το live, πρέπει να φτιάξω αυτή τη φωτογραφία που ανεβάζω, που ανακοινώνω το live. Μόνο και μόνο να φτιάξω αυτή τη φωτογραφία, να την ανεβάσω στα social, να βάλω όλα αυτά τα hashtag και όλα αυτές τους υπότιτλους, την περιγραφή, όλα αυτά. Και μου παίρνουν πάρα πολύ χρόνο, παιδιά, εμένα. Δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς κάποιοι η Φιλίτσα, τη Φιλίτσα την έχω χάσει το τελευταίο καιρό. Ανεβάζει πάρα πολλά βίντεο. Δεν ξέρω πώς προλαβαίνει και τα ανεβάζει τόσο φορά. Μου είχε πει και την προηγούμενη εβδομάδα, την προηγούμενη φορά, Γεωργία, να ανεβάζεις πολλά short. Έχει δίκιο, αλλά δεν προλαβαίνω. Ωραία θα είναι μια συνάντηση, λέει ο Στίβ. Όχι. Ωραία, η Σοφία λέει ωραία θα είναι να κάνουμε μια συνάντηση. Λοιπόν, Μελού, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, παιδιά, η Μελού επίσης μου έστειλε ένα στίκερ. Δεν ξέρω πώς τα λένε αυτά, παιδιά, και πώς. Δεν ξέρω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Να είστε καλά. Και ο Στίβ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ο Τζιμ, και άλλο στίκερ ο Τζιμ. Παιδιά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Πολλά φιλιά. Τα λέμε στο επόμενο μας live. Μου φτιάξατε τη διάθεση. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Φιλιά πολλά. Γεια σας, παιδιά. Αχ, καθίστε τώρα γιατί είδα και καινούργια μηνύα. Θέλεις χρόνο και εξοικείωση, λέει ο Αντώνης. Μια συνάντηση θα ήταν το καλύτερο, λέει ο Στίβ. Και εγώ θα το ήθελα, παιδιά. Ο Δημήτρης λέει, κάνεις πολύ καλή δουλειά και μας δίνεις έμπνευση. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Θα ανεβάσω, παιδιά, τώρα από τις διακοπές που θα πάω, θα τις οργανώσω έτσι ώστε να σας δείξω πάρα πολύ ωραία μονοπάτια και δραστηριότητες ωραίες που μπορείτε να πάτε να κάνετε κι εσείς. Αυτό δηλαδή, θα επικεντρωθώ σε αυτό το κομμάτι τώρα στο επόμενο δίμηνο, να σας δείξω τέτοια μέρη. Να είσαστε καλά, Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βοηθάω και σας εμπνέω και εσάς. Καλή συνέχεια, λέει ο Στίβ. Ο Αντώνης, για χαρά. Φιλιά πολλά, παιδιά, σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Τζιμ, Στίβ, Σοφία, Αντώνη, Δημήτρη, Μελού. Όλους θέλω να σας ευχαριστήσω. Όλους. Σας ευχαριστώ όλους, παιδιά. Σίγουρα έχω ξεχάσει κι άλλους. Φιλιά πολλά. Μαζεύτηκαν πολλά κουνούπια. Φιλιά πολλά. Γεια σας, παιδιά. Εδώ είμαστε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, Σοφία μου. Φιλιά πολλά. Δεν ξέρω τώρα πώς μπορούμε να το οργανώσουμε. Τελευταία κουβέντα που λέω. Να περνάς καλά και με χαμόγελο. Και εμείς ευχαριστούμε, μου λέει ο Στίβ. Ο Σάκης λέει να περνάς καλά και με χαμόγελο. Να είσαι καλά, Σάκη. Σάκη, θα μιλήσουμε όταν ανέβω βόρεια. Τι θέλω να πω. Το ξέχασα. Φιλιά. Τι θέλω να πω. Το ξέχασα, παιδιά, πάει, έφυγε. Γεια σας. Καλή συνέχεια, Τζιμ. Και εμείς ευχαριστούμε, λέει ο Στίβ. Να είστε καλά, παιδιά.